Ξέρετε τι κοινό έχουν τα αυτοκίνητα με την τέχνη? Και στα δύο, εμείς οι άνθρωποι ονειρευόμαστε και δημιουργούμε. Ένα αυτοκίνητο του μέλλοντος θα μπορούσε να αλλάζει χρώμα ανάλογα με τη διάθεσή μας, να χαμογελάει και όχι μόνο να κορνάρει, ή να σκορπίζει αρώματα λουλουδιών καθώς οδηγούμε. Προσκαλώ εσάς, τους μικρούς μου φίλους, αγόρια και κορίτσια, να στείλετε τη δική σας ζωγραφιά στο φετινό διαγωνισμό Toyota Dream Car Art Contest. Μπείτε online και ανεβάστε τη ζωγραφιά σας μαζί με την αίτηση συμμετοχής στην ιστοσελίδα toyota.com.cy. Η υποβολή συμμετοχών ξεκινά από την 1η Ιανουαρίου 2025. Και ποιος ξέρει, ίσως η δική σας δημιουργία να είναι το αυτοκίνητο του αύριο.